μακάρι ακούνε στον Λόγο του Θεού και φυλάσσονται αυτόν. Γι' αυτό παρακαλώ μη αρκεστούμε στον κύκλο, στη μελέτη, αλλά παντός στην εσωτερική καλλιέργεια. Να είδαμε το βάθος της ψυχής μας ο καθένας. Ενδέχεται ως άνθρωπο, μικρότεροι και μεγαλύτεροι, νεότεροι και γρηγορότεροι, κάπου να σφάλαμε, κάπου να ξεφύγουμε. Μην ξεχνάμε, η αγάπη του Χριστού μας περιμένει. Κύριε, ημάρθηκα, συγχώρεσαι με. Είναι ένα σημείο πρέπει να έχουμε πάνω την υπόψη μας για να διατηρούμε πάντοτε την εαυτόν μας κοντά στον Χριστό μας και να βλέπουμε πάντοτε τη χαρή του. Μάλιστα. Και είναι ωραίο πράγμα προσπαθήσεις να βοηθήσεις τον συνανθρωπό σου. Δύο στίχοι μας παρέχανε αυτή τη μάτια σήμερα η Γερός. Πρώτον, τρεμερά, ακούσαμε. Ημίσες το φως του κόσμου, το έπρεπε και παιδιά σου στην ευχή. Πολύ άρεστο. Ημίσες το φως του κόσμου. Το είπε στους 12 αργότερα, αλλά το είπε και σε σένα και σε μένα. Είναι η ζωή σου φως. Είσαι ο πατέρας, είσαι η μητέρα, είσαι ο παππούς, είσαι η γιαγιά, είσαι ο θείος, είσαι κάτι. Είναι η ζωή σου φως και όχι μόνο, αλλά και πιο εκεί, και πιο πέρα. Μιλήσαμε και ευχαριστώ την Νικόλα που ανεφέρθηκε εξ αρχής στα πρόσωπα που μας φύγανε. Τον Κωνσταντίνο, τον Γιάννη και τον Σάββατο. Κατέλαβα και τον δωρό. Είμαι βέβαιος. Εγώ ήμουν πραγματικός. Όχι τόσο του Κώστα όσο και τον άλλο. Κατέλαβαν τη θέση του στον ουρανό. Μεγάλο πράγμα. Μεγάλο πράγμα για αυτό, αδελφοί μου. Επομένως, προσπαθούμε κι εμείς να καλλιεργούμε συνεχώς τον εαυτό μας. Επαναλαμβάνω. Ο δοκόνες στάνε, βλεπέτο μη πέσει. Αλλά είσαι άνθρωπος. Κάπου μπορεί να σκοτάψεις. Μην πίνεις τα σκόταμα. Και μην ξημερίζεις. Μετανόησου. Και έρθει από το Κύριο. Έτσι. Διότι έτσι και θα βοηθήσει και τον συνάνθρωπό σου. Λοιπόν, ημίσεστε το φως του κόσμου. Μην το ξεχάσεις. Τι κάνουν οι άλλοι. Εντός και στο σπίτι μας ενδεχομένως. Κάποιος και ίσως υπεύθυνος να μην είναι φως. Δεν θα το συντάξεις. Εσύ έχεις συνεχώς μπροστά σου το ήλιο της δικαιοσύνης. Τον Κύριο μας Ιησού Χριστό. Και όχι μόνο, αλλά για να μην σου πει κάποιος άλλος, ήταν Θεός αυτό, παιδί μου. Ήταν Θεός και έγινε άνθρωπος και έγινε. Έχουμε εκατομμύρια αμαρτία. Με βοηθάει ο Θεός ακόμα, με βοηθάει και έχω το μερολόγιο στο σπίτι του. Και παρόλο που δεν κατεβαίνω όλες τις φορές στην Εκκλησία, εντούτοι διαβάζω. Μα τι θαύματα, μα τι ακολούθημα, μα τι προσέγγιση το Χριστό των ανθρώπων αυτών, αδελφοί μου. Με τόσες δυσκολίες, με τόσα εμπόδια, με τόση καταδίωξη. Και όμως ενίκησαν και εστέφθησαν με το στέφανο της δόξης του Θεού. Λοιπόν, ημίσεστε το φως του κόσμου. Πρόσεξε, μην γίνει σκοτάδι. Πρόσεξε, γι' αυτό υγείαζε τον Χριστό. Έσφαλες, ζήτησε να καθάρισε. Μετανόησον. Ζήτησε την ευλογία και τη χάρη του Θεού. Μην ξεχανάς ότι εκείνος είπε «Ο τρώγων μου τη σάρκα και πίνων μου το αίμα μένει μαζί μου και εγώ μαζί του». Πώς όμως την να μην βλέπω, δόξα τω Θεώ, αλλά και τους ανθρώπους βλέπονται στο Άγιο Ποτήριο. Πώς, πόσο. Ναι, είναι γεγονός ότι «Ο τρώγων μου τη σάρκα και πίνων μου το αίμα μένει». Εσύ πόσες φορές κοινωνάς, πώς ετοιμάζεσαι έτσι ώστε να μπορεί πράγματι να κρατήσει τον εαυτό του για να είναι φως, να είσαι αληθινά χριστιανός. Επαναλαμβάνω, μπορεί κάποιος από το σπιτικό σου να ζήσει. Ναι, παρακάλεσε. Θα αγωνιστείς, θα πώσεις το χέρι σου, θα πλώσεις το λόγο σου, αλλά ιδιαιτέρως τα γόνατά σου. Τα γόνατά σου. Μου έρχεται στο νου τώρα, Γιώργη μου, μου έρχεται στο νου το αρρωσίο λόγος προς τη Μόνικα.
Μόνικα, δεν είναι δυνατόν να χαθεί ιός στο σου των δακρύων για τον Αυγουστίνο, ο οποίος ήταν νεαρός και δεν ακολούθη καλών δρόμων. Και η Μόνικα, η μάνα, στον πνευματικό της, τον πνευματικό της λέγει τον πόνο της, το παιδί μου. Μόνικα, δεν είναι δυνατόν να χαθεί ιός το σου των δακρύων. Δακρύων που πραγματικά βοήθησαν τον Αυγουστίνο να γίνει, ο οποίος έγινε. Λοιπόν, καταλαμβάνω, εμείς το φως του κόσμου. Μη τα εαυτόν, αλλά τα εντέρου τι το έκασαν. Ήταν τα συστήματα αυτών των ημερών. Τα πρόσθεσα ιδιαιτέρως. Τα πρόσθεσα ιδιαιτέρως, τα ανανόρματα. Έτσι. Μη τα εαυτού, αλλά το εντέρου τι το έκασαν. Όχι τούτο δικό μου και γι' αυτό εμένα για εκείνον. Και για ποιον, όποιον και αυτόν ακόμα που σε αδίκησε, που σε εξέφερσε, που δεν σε βοήθησε για αυτόν. Προπαντών για αυτόν. Προπαντών για αυτόν. Μάλιστα. Διότι έτσι πράγματι ο Κύριος μας ανοίγει τα αγκαλιά του και μας βοηθάει. Ας είναι ευλογημένη λοιπόν η έναρξη εδώ. Ο Θεός θα βοηθήσει, είναι βέβαιος. Κάπου λέει εκεί, εφράμφητη γέροντα, βλέπω τους καρπούς και όντως, δόξα το Αγίο Θεό, δόξα το Αγίο Θεό, αλλά να συνεχίζουμε και στην συνάντηση και στις συγκεντρώσεις όσο μας είναι δυνατό. Ο ομιλητής σας δεν μπορεί να σας βλέπει για την ώρα. Σας βλέπω όλοι μέσα μια θάλασσα. Όλοι. Ούτε κάτω για όλα τα. Αλλά είπα πρέπει να πάω. Και αυτό είναι το καθήκον. Αυτή είναι η έκφραση της τοπότητας της καρδίας, έτσι ώστε πραγματικά να οδεύουμε τον δρόμο στην θάλασσα. Και μην ξεχνάμε μέσα σε αυτή την αγμένη γη που υπάρχει ολόκληρά μας. Και εδώ στην Παλαισιανού είναι μια πηγή φωτός αυτή η προσπάθεια εδώ. Δεν έχουμε. Είναι κάποιες, αλλά γι' αυτό εργάζεστε. Εργάζεστε με ταπεινό φρόνημα, με προσευχή θερμή, με αγάπη θερμή και ο Κύριος θα ευλογήσει πράγματι και τους υπευθύνους και όλα τα μέλη, ώστε πραγματικά να είναι καρποφόρα στα χέρια του Κύριου μας. Χάρη του, ευχές της Παναγίας Μητρός του και όπως ευχαριστώ που τα λέγανε του ελεκτείου του μεγάλου που τον έχω στα δημοσιευτική της κατασκήνωσης να βοηθήσει όλες. Αμήν.